Γεια σας φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε τον φυσιτήρα μπαταρίας της εταιρείας Husqvarna Aspire B8X P4A. Ο φυσιτήρας έρχεται με μπαταρία τάσης 18V και χωρητικότητας 4 αμπερορίων, φορτιστή, έχει βάρος 2 κιλά, ροή αέρα 10 κυβικά μέτρα το λεπτό και ταχύτητα αέρα 144 χιλιόμετρα/ώρα. Ανοίγοντας συσκευασία, βλέπουμε ένα έξτρα προστατευτικό χαρτόνι, πάνω στο οποίο υπάρχει QR code, το οποίο μας παραπέμπει στο site της εταιρείας για οδηγίες και λεπτομέρειες για τα προϊόντα της. Αφού αφαιρέσουμε το χαρτόνι, βλέπουμε πρώτα το εγχειρίδιο οδηγιών, το οποίο έχει και την ελληνική γλώσσα και περιέχει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για την ασφαλή χρήση και συντήρηση του φυσιτήρα. Συνεχίζουμε με την μπαταρία ιόντων λιθίου 18V και χωρητικότητας 4 αμπερορίων, η οποία είναι της σειράς Power for All, που σημαίνει ότι μπορεί να μπει και σε άλλα μηχανήματα της εταιρείας. Στη συνέχεια βλέπουμε το φορτιστή, ο οποίος με τα δύο λαμπάκια που διαθέτει, ένα κόκκινο και ένα πράσινο, και ανάλογα με τον τρόπο που αυτά λειτουργούν, μπορούμε και ξέρουμε πότε η μπαταρία μας δεν φορτίζει λόγω χαμηλών θερμοκρασιών, πότε είναι κατεστραμμένη, πότε φορτίζει κανονικά, πότε έχει φορτιστεί σε ποσοστό 80% και πότε είναι πλήρως φορτισμένη. Συνεχίζουμε με το φυσιτήρα, ο οποίος είναι εξαιρετικά ελαφρύς και κατασκευασμένος από ποιοτικά πλαστικά μέρη, έχει αντιλουστική λαβή και ένδειξη στάθμης μπαταρίας, κουμπί on-off και κουμπί με το οποίο εναλλάσσουμε τις τρεις διαφορετικές σκάλες για την δύναμη με την οποία θέλουμε να φυσάει ο φυσιτήρας. Έπειτα βλέπουμε το σωλήνα του φυσιτήρα, ο οποίος είναι και αυτός κατασκευασμένος από πολύ καλό πλαστικό και διαθέτει κλιπ για να μπορούμε να τον κουμπώνουμε και να το ξεκουμπώνουμε πολύ εύκολα. Τέλος, στη συσκευασία θα βρούμε μεταλλική κρεμάστρα και βίδες με ούπα για να μπορούμε να κρεμάσουμε το φυσιτήρα στον τοίχο, εξοικονομώντας έτσι χώρο, αλλά και για να είναι πιο σταθερός και ασφαλής κατά την αποθήκευσή του. Για να κουμπώσουμε το σωλήνα στο φυσιτήρα, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ευθυγραμμίσουμε το τριγωνικό πλαστικό που βρίσκεται στο επάνω μέρος του φυσιτήρα με την αντίστοιχη υποδοχή του σωλήνα, όπου βρίσκεται το πορτοκαλί κλιπ, και να πιέσουμε δυναμικά έως ότου ακούσουμε το κλικ του κουμπώματος. Αντιστρόφως, για να αφαιρέσουμε το σωλήνα, πιέζουμε καλά το πορτοκαλί κλιπ και τραβάμε με δύναμη προς τα έξω. Βάζουμε την μπαταρία στο φυσιτήρα και πάμε να φυσήξουμε μερικά ξερά φύλλα και χόρτα. Πιέζουμε το κουμπί on και ενώ έχουμε πατημένη τη σκανδάλη, πιέζουμε το κουμπί της επιλογής δύναμης στην πρώτη σκάλα. Ακόμα και στην πρώτη σκάλα, ο φυσιτήρας σμπρώχνει με ευκολία ξερά χόρτα και φύλλα σε απόσταση περίπου 1 μέτρου. Αφού πιέσουμε μία φορά ακόμα τον επιλογέα δύναμης, στη δεύτερη σκάλα βλέπουμε ότι σμπρώχνει με μεγαλύτερη δύναμη τα μαζεμένα σκουπίδια. Τέλος, βάζουμε και την τρίτη σκάλα και βλέπουμε ότι η δύναμη του αέρα είναι αρκετά ισχυρή ώστε να παρασύρει τον μαζεμένο σωρό από σκουπίδια με μεγάλη ευκολία. Αυτή ήταν η παρουσίαση του φυσιτήρα μπαταρίας της Husqvarna Aspire B8X P4A, ενός ποιοτικού και δυνατού μηχανήματος που θα μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη, αφού με το πάτημα ενός κουμπιού μπορούμε να καθαρίσουμε οτιδήποτε θελήσουμε στον κήπο, στο μπαλκόνι ή ακόμα και μέσα στο σπίτι μας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.